Γεια σας! Γεια σας! Ο πραγματικός εχθρός της κρίσης και του επωνομαζόμενου ανταγωνισμού είναι το μαζί. Μαζί σας λοιπόν και μαζί με τους συνομιλητές μου, Μαρία Σπανοπούλου, Ηλία Ψαρή, Νίκο Μπέλα, Σπύρο Χατζηγεωργίου, Φώτη Μέγα και Νίκο Μέκια, ας δούμε πώς θα φτιάχνουμε τις δουλειές. Πρώτα με το μυαλό και μετά με τα σέρια. Θα σας δούμε στις 14 Μαΐου στον Πολυχώρο Αθηναής.